Η πέμπτη έκθεση Ενέργεια Tech προετοιμάζεται πυρητοδός για τις 11 με 13 Οκτωβρίου στο ΜΕΚ στην Παιανία. Χιλιάδες επισκέπτες θα έχουν τη δυνατότητα να ανακαλύψουν και να δουν από κοντά όλα τα προϊόντα και τις υπηρεσίες που προσφέρουν οι πρωταγωνιστές της αγοράς του ηλεκτρολογικού υλικού, του φωτισμού, των συστημάτων ασφαλείας και της ηλεκτροκίνησης. Για να γνωρίσουμε λοιπόν δύο ακόμα εταιρείες που συμμετέχουν δυναμικά στην Ενέργεια Tech. Μία από τις εταιρείες λοιπόν που συμμετέχουν στην Ενέργεια Tech είναι και η εταιρεία RedPoint. Η RedPoint ιδρύθηκε το 2002 με αντικείμενο το εμπόριο ηλεκτρολογικού υλικού και από τότε μέχρι σήμερα εξελίσσεται συνεχώς αναβαθμίζοντας την γκάμα των προϊόντων της αλλά και επεκτείνοντας τις εγκαταστάσεις της. Μαζί μας λοιπόν είναι η κυρία Μιχαέλα Ζάχου που είναι στον τομέα των δημοσίων σχέσεων. Κυρία Ζάχου, ευχαριστούμε πολύ που είστε σήμερα μαζί μας στην D-Press Expos και θα ήθελα να σας δώσω το λόγο για να μας μιλήσετε για την εταιρεία σας και τα προϊόντα που παρέχετε στην ελληνική αγορά. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Ευχαριστούμε πολύ. Χαιρόμαστε ιδιαιτέρως που μας κάνατε την τιμή να μας φιλοξενήσετε και να παρουσιάσουμε στο ευρύ κοινό την εταιρεία RedPoint Χατζησταύρου Δέλτα και ΣΥΑ ΟΜΕ, η οποία ιδρύθηκε το 2002, όπως προαναφέρατε, στη Θεσσαλονίκη και έχει καθιερωθεί ως μία από τις κορυφαίες εταιρείες εισαγωγής χοντρικού εμπορίου στον κλάδο του ηλεκτρολογικού υλικού και του φωτισμού. Μέρημνά μας λοιπόν είναι η εισαγωγή και η εμπορία υψηλής ποιότητας προϊόντα, όπως είναι τα καλώδια μας, τα δίκαιη και οι κάβοι, οι λαμπτήρες και τα φωτιστικά Red LED, οι ανεμιστήρες μας, η CoolPoint και φυσικά η σειρά διακοπτών Stine. Η γάμα μας εμπλουτίζεται διαρκώς με καινούργιες συνεργασίες διεθνούς οίκων, όπως είναι η Orno, η Onesto, η Superior, και στόχος μας είναι να παρέχουμε ολοκληρωμένες λύσεις που καλύπτουν την κάθε ανάγκη των πελατών μας, προσφέροντας αξιοπιστία και καινοτομία. Θέλω να σας ρωτήσω ποια είναι τα ανταγωνιστικά σας πλεονεκτήματα και για τα οποία σας επιλέγουν βέβαια και οι πελάτες σας. Οι πελάτες μας επιλέγουν διότι έχουμε άμεση και άψογη εξυπηρέτηση από το καταρτισμένο προσωπικό μας. Η τεχνολογία μας που εξελίσσεται διαρκώς, όπως και το καινούριο πρόγραμμα διαχείρισης logistics που έχουμε προμηθευτεί. Και φυσικά επενδύουμε στις ιδιόκτητες εγκαταστάσεις, όπως το νέο μας κτίριο 5.000 τετραγωνικών μέτρων. Η τεχνική και η συμβουλευτική εξυπηρέτηση που έχουμε πριν και μετά την πώληση, καθώς και η δυνατότητα προσαρμογής των προτάσεών μας στις ανάγκες του κάθε πελάτη, μας κάνει να διαφοροποιούμαστε από τον ανταγωνισμό. Εγώ θέλω να σας ρωτήσω γιατί επιλέγετε να συμμετέχετε σε εκθέσεις βέβαια όπως η Ενέργεια Tech. Λοιπόν, η συμμετοχή μας στην Ενέργεια Tech, όπως και στις προηγούμενες χρονιές, είναι στρατηγική σημασία για μας, καθώς μας δίνεται η δυνατότητα να παρουσιάσουμε τα καινούργια μας προϊόντα, να έρθουμε σε επαφή με τους ήδη υπάρχοντες συνεργάτες και φυσικά να δημιουργήσουμε μελλοντικές συνεργασίες, να ανταλλάξουμε ιδέες με τους επαγγελματίες του κλάδου και επιπλέον η παρουσία μας σε τέτοιες εκθέσεις μας επιτρέπει να παρακολουθούμε από κοντά τις τάσεις της αγοράς, να εντοπίζουμε νέες ευκαιρίες και για ανάπτυξη και καινοτομία. Τι θα παρουσιάσετε κατά τη διάρκεια της φετινής διοργάνωσης? Λοιπόν, κατά τη διάρκεια της φετινής διοργάνωσης έχουμε πολλά πράγματα καινούργια να παρουσιάσουμε, όπως η νέα γκάμα προϊόντων φωτιστικών Red LED με καινούργιες καινοτομίες, και φυσικά θα παρουσιάσουμε τη νέα μας σειρά φωτιστικών Litos Lodge, που δεν θα σας πω περισσότερα, ούτε θα σας ανακαλύψω τώρα περισσότερα, θα τα δούμε από κοντά στην έκθεση. Και φυσικά έμφαση θα δώσουμε στην καινούργια μας συνεργασία με τον Ιταλικό οίκο, αποκλειστική συνεργασία για Ελλάδα, Κύπρο και Αλβανία, με τον Ιταλικό οίκο CEF, οι οποίοι εξειδικεύονται στη μελέτη, το σχεδιασμό, την κατασκευή, περίελξης καλωδίων, καθώς και στα συστήματα αποθήκευσης των στροφείων. Αλλά όλα αυτά θα τα δούμε από κοντά στην έκθεση, αν υπομονούμε. Και στόχος μας της εταιρείας είναι η βελτίωση των υπηρεσιών και των προϊόντων μας και οι συνεχιζόμενες επενδύσεις, έτσι με ένα μοναδικό σκοπό, να γίνει πιο ανταγωνιστική η εταιρεία μας στην αγορά.
Κυρία Ζάχο, εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά που ήσασταν εδώ σήμερα μαζί μας στην Depress Expo και μας παρουσιάσατε όλα αυτά τα πολύ ωραία πράγματα. Ανυπομονούμε να δούμε λοιπόν και στην έκθεση τα προϊόντα έτσι, και τις καινοτομίες που μας αναφέρατε, οπότε ανανεώνουμε το ραντεβού μας για τις 11 Οκτωβρίου. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε για τη φιλοξενία και που μας δώσατε αυτή τη δυνατότητα να παρουσιάσουμε την εταιρεία μας, μια μικρή παρουσίαση, και τα υπόλοιπα φυσικά στην έκθεση θα τα πούμε από κοντά. Καλή συνέχεια. Επίσης. Κυρίες και κύριοι, εμείς περνάμε σε ένα σύντομο διάλειμμα και σε λίγο και πάλι μαζί. Η μεγαλύτερη έκθεση στην Ελλάδα για ηλεκτρολογικό υλικό, φωτισμό, συστήματα ασφαλείας, ηλεκτροκίνηση. 5η Διεθνής Έκθεση Ενέργεια Tech. 11 με 13 Οκτωβρίου, ΜΕΚ Παιανίας. Διοργάνωση T-Press. Είσοδος ελεύθερη. Η 11η Οκτωβρίου λοιπόν πλησιάζει, η Ενέργεια Tech ανοίγει τις πύλες της και μαζί μας στην Depress Expo είναι μία ακόμα εταιρεία που συμμετέχει δυναμικά, η GI Security. Είναι η κορυφαία εταιρεία στο χώρο της διανομής συστημάτων ασφαλείας, CCTV, access control και πυρασφάλεια στην Ελλάδα και στην Κύπρο από το 1978, εκπροσωπώντας κάποια από τα πιο καταξιωμένα διεθνή brands. Και για την εταιρεία αυτή λοιπόν θα μας μιλήσει ο κύριος Σπύρος Χούντας, που είναι πρόεδρος της εταιρείας. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε μαζί μας εδώ στην Depress Expo και θα ήθελα να σας δώσω το λόγο για να μας μιλήσετε για την εταιρεία σας και τα προϊόντα που παρέχετε στην ελληνική αγορά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δίνετε αυτή τη δυνατότητα. Χαίρομαι και εγώ που είμαι μαζί σας. Η εταιρεία δημιουργήθηκε το 1978, όπως είπατε, από τον πατέρα μου και τον αδελφό του και στην αρχή άρχισε πουλώντας CB, κυρίως σε αμερικάνικες βάσεις. Είχαν συμβάσεις και συνεργασία. Μετά σιγά σιγά συνεχίσανε με συστήματα ασφαλείας, τα οποία τότε ήταν πάρα πολύ απλά με κλειδάκια και μετά αρχίσανε με κάτι κουμπιά έτσι πάνω, πολύ απλά συστήματα. Τώρα φυσικά έχουν εξελιχθεί και έχουν γίνει πολύ πιο τεχνολογικά εξελιγμένα. Σήμερα πουλάμε, όπως είπατε, συστήματα ασφαλείας, πυρασφάλεια, κάμερες ασφαλείας, access control, δηλαδή έλεγχο πρόσβασης και θηροτηλεόραση και smart home. Γενικότερα, σαν εταιρεία, ακολουθούμε τις τάσεις αγοράς, εξελισσόμαστε, οπότε βάλαμε και καινούργια προϊόντα και καινούργιες κατηγορίες, όπως είναι π.χ. η θηροτηλεόραση και το smart home τα τελευταία χρόνια, γιατί βλέπουμε ότι υπάρχει μια αγορά πολύ δυναμική και πολύ το ζητάει η αγορά. Θέλω να ρωτήσω, ποια είναι τα ανταγωνιστικά σας πλεονεκτήματα για τα οποία σας επιλέγουν και οι πελάτες σας για συνεργασία? Έχουμε διάφορα πλεονεκτήματα σαν εταιρεία. Ποια είναι μερικά από αυτά έτσι σημαντικά που μου έρχονται τώρα στο μυαλό? Είναι οι αποκλειστικότητες που έχουμε με τους οίκους του εξωτερικού, που αυτό φυσικά μας δίνει μοναδικές τεχνολογίες σε σχέση με τον ανταγωνισμό. Οπότε είναι αυτός ένας λόγος να μας επιλέξει κάποιος. Π.χ. με την Ρίσκο στα συστήματα ασφαλείας, που έχει νοοποίηση κλειστού κυκλώματος, θηροτηλεόρασης, του συστήματος ασφαλείας Smart Home.
ή η Cadex που έχει το Smart Home, έχει και backwards compatibility, δηλαδή κάποιος μπορεί να χρησιμοποιήσει τον συναγερμό που είχε πριν 20 χρόνια και απλά να αλλάξει μια πλακέτα και να κάνει να αξιοποιήσει όλες τις νέες τεχνολογίες. Ή η Tiandi π.χ. που είναι στα κλειστά κυκλώματα, που έχει μοναδικές τεχνολογίες για να βλέπεις έγχρωμα σε πολύ σκοτάδι, δηλαδή σχεδόν μαύρο πίσα. Ξεπερνάει το Super Starlight πλέον που έχουν κάποιοι από τους ανταγωνιστές, και δεν είναι φυσικά στο επίπεδο του Super Starlight που έχει η Tiandi, και το πάει και ακόμα πιο πέρα με μια καινούργια τεχνολογία που έχει. Είναι εξαιρετική δηλαδή η ποιότητα, οι τεχνολογίες ουσιαστικά. Και προφανώς η Tiandi είναι και η οικονομικότερη ίσως στην αγορά σε αυτό που κάνει. Με πολλή τεχνολογία επίσης πάνω. Γενικότερα είναι πολλές λεπτομέρειες, δεν θα επεκταθώ. Οι αποκλειστικότητες μας δίνουν και ποιότητα. Δηλαδή μας επιτρέπουν να συνεργαζόμαστε με εταιρείες που είναι καταξιωμένες στον χώρο τους και κολοσσοί, όπως η Carrier π.χ. που είναι δισεκατομμυρίων οργανισμός. Και να έχουμε και ένα προστατευμένο προϊόν. Δηλαδή στις αποκλειστικότητες προσφέρουμε στους πελάτες μας, στους συνεργάτες μας, προστατευμένο προϊόν, δηλαδή δεν μπορεί να το βρει κάποιος π.χ. στο Scrooge. Οπότε, επειδή απευθυνόμαστε σε επαγγελματίες, τους επιτρέπουμε να έχουν κάποιο κέρδος στην δουλειά που κάνουν. Άλλος λόγος που κάποιος μας επιλέγει είναι τεχνική υποστήριξη. Είμαστε από τις λίγες εταιρείες που έχουν τόσο καλή τεχνική υποστήριξη. Αυτή τη στιγμή έχουμε 6 άτομα που εξυπηρετούν σε αυτό το κομμάτι. Κάνουμε και σεμινάρια σε όλους τους πελάτες μας, και one-on-one, άμα χρειαστεί, και μαζικά, και event. Μάλιστα έχουμε και σε ένα μήνα ένα event με εκπαίδευση. Και έχουμε και τμήμα service. Και το τμήμα service, το καλό του είναι ότι μπορεί ένα προϊόν εκτός εγγύησης να το επιδιορθώσουμε και να μην χρειαστεί ο πελάτης, ο δικός μας και κατ' επέκταση ο δικός του, να πληρώσει ένα καινούργιο προϊόν. Άλλο προτέρημα είναι η ευκολία παραγγελίας. Με τηλέφωνο, με B2B, έχουμε επενδύσει πολύ στο καινούργιο B2B site της εταιρείας. Είναι ίσως από τα πιο προηγμένα της αγοράς, ή το πιο προηγμένο, να τολμήσω να πω. Μπορείς να κάνεις τα πάντα από εκεί μέσα, να βγάλεις προσφορές, να έχεις πολλά καλάθια για διάφορες δουλειές. Μπορείς να στείλεις απευθείας εννοώντας ο εγκαταστάτης που είναι ο πελάτης μας, στο δικό του το πελάτη, απευθείας προσφορά με το δικό του το λόγο, του πελάτη μας δηλαδή το λόγο, μέσα από το installer.gr, άλλη πλατφόρμα που ενώνεται με το B2B site μας, να δει τρέχουσες παραγγελίες, παλιές, όλο το ιστορικό του, εντάξει, αυτό γίνεται, το service του, την πορεία του service, άμα έχει φέρει κάτι, αν το κοιτάμε, πότε θα είναι έτοιμο. Γενικότερα πλήρη stock, έχει full πρόσβαση. Άλλος λόγος είναι η ευκολία αποστολής, δηλαδή αγοράζεις κάποια πράγματα από εμάς, έχουμε πολλούς τρόπους να σας στείλουμε. Σας στέλνουμε κάθε μέρα αυθημερών, μέχρι τις 10 η ώρα, αν μπει η παραγγελία 10:30, εξυπηρετείται σε όλο το λεκανοπέδιο Αττικής δωρεάν. Έχουμε το Box Now, έχουμε courier, έχουμε μεταφορικές, έχουμε κτέλ, έχουμε με οποιονδήποτε τρόπο να εξυπηρετήσουμε. Και είναι άμεσο, δηλαδή 10 η ώρα αυθημερών, αλλιώς μετά την επόμενη μέρα. Είμαστε ανοιχτά τα Σάββατα, οπότε κάποιος μπορεί να έρθει να πάρει Σάββατο την παραγγελία του. Πουλάμε μόνο σε επαγγελματίες, δεν πουλάμε σε τελικούς καταναλωτές, δεν κάνουμε εγκαταστάσεις για να είμαστε ανταγωνιστές των ίδιων μας των συνεργατών. Έχουμε πολύ μεγάλη γκάμα σαν εταιρεία από το σύστημα ασφαλείας. Δηλαδή στο σύστημα ασφαλείας π.χ. έχουμε 4 διαφορετικά brand. Το κάθε brand αποσκοπεί στο να καλύψει ένα κενό. Στις κάμερες επίσης έχουμε brand. Δηλαδή έχουμε ευρεία κάλυψη ακόμα και των κατηγοριών.
με τουλάχιστον 2 εταιρείες ανακατηγορία, για να μπορούμε να προσφέρουμε κάτι πιο οικονομικό, κάτι πιο εξειδικευμένο και λίγο πιο ακριβό ίσως σαν λύση. Και ένα τελευταίο θα έλεγα ότι είναι οι τιμές μας. Είμαστε πολύ ανταγωνιστικοί και κάνουμε και price match, δηλαδή σε προϊόντα που έχουμε κοινά με εταιρείες του χώρου, με άλλες εταιρείες του χώρου, άμα όποιο πελάτης μας βρει οποιοδήποτε υλικό σε χαμηλότερη τιμή σε ανταγωνιστρία εταιρεία, θα έχει ακριβώς την ίδια τιμή από εμάς. Και στο site όλο αυτό είναι αυτοπατοποιημένο, οπότε όταν μπαίνει μέσα η τιμή θα είναι αυτομάτως η χαμηλότερη. Κύριε Χούντα, θέλω να σας ρωτήσω, γιατί θεωρείτε ότι είναι σημαντικές εκθέσεις όπως είναι η Ενέργεια Tech και επιλέγετε να συμμετέχετε? Γενικότερα επιλέγουμε σαν εταιρεία να συμμετέχουμε σε πολλές εκθέσεις κάθε χρόνο, με σκοπό να κάνουμε γνωστά τα προϊόντα μας φυσικά και την εταιρεία μας και τις παροχές μας. Η Ενέργεια Tech σίγουρα μας δίνει και το πλεονέκτημα να γνωριστούμε με νέους πιθανούς συνεργάτες. Δεν έχουμε πολλή πρόσβαση στους ηλεκτρολόγους σαν πελατολόγιο. Είμαστε πιο επικεντρωμένοι στα συστήματα ασφαλείας, στους εγκαταστάσεις συστημάτων ασφαλείας. Παρ' όλα αυτά έχουμε πολλά προϊόντα τα οποία δεν είναι απαραίτητο να είσαι εγκαταστάτης συστημάτων ασφαλείας για να τα αγοράσει από εμάς. Οπότε για μας είναι πολύ σημαντικό να να αποκτήσουμε νέο πελατολόγιο, να συσφίξουμε πελατολόγιο, τη σχέση μας μάλλον με υπάρχοντες συνεργάτες και φυσικά είναι να παρουσιάσουμε κάποια νέα προϊόντα προσφέρει η εταιρεία μας. Εγώ θέλω έτσι να σας ρωτήσω, τι θα παρουσιάσετε κατά τη διάρκεια της Ενέργεια Tech? Θα παρουσιάσουμε τις λύσεις της AccuVox που είναι θηροτηλεόραση και σίγουρα καλώδια συστημάτων ασφαλείας, αλλά γενικά του χώρου μας, της Webro και της CQR. Είναι δύο εταιρείες που αντιπροσωπεύουμε χρόνια. Η CQR την αντιπροσωπεύουμε πάνω από 30 χρόνια στην Ελλάδα, είναι αγγλική εταιρεία. Και η Webro κατά αποκλειστικότητα τα τελευταία 5 χρόνια και προσφέρουν και οι δύο εταιρείες πάρα πολύ ποιοτικά καλώδια. Οπότε είναι κάποια προϊόντα τα οποία θέλουμε να προωθήσουμε στην έκθεση και ίσως και κάμερες ασφαλείας. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά που ήσασταν σήμερα μαζί μας εδώ στην T-Press Expos. Με μεγάλη χαρά να δούμε από κοντά όλα αυτά τα πολύ ωραία πράγματα που μας είπατε και στο περίπτερο, να τα δούμε από κοντά και να σας ευχηθούμε βέβαια καλή επιτυχία σε αυτή σας τη συμμετοχή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρίες και κύριοι, εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα. Καλό απόγευμα.